Καλημέρα σε όλα τα παιδιά, τους φίλους μας από τις ομάδες του Facebook, την West Metal Detectors Greece και την Expedeus Ανιχνευτής Μετάλλων Fan Club GR. Είναι 6:30 το πρωί, ξεκινάμε για μια αυθόρμητη εξόρμηση. Θα πάμε να συναντήσουμε τον Παναγιώτη τον Μάτζγερη, αλλά και τα άλλα παιδιά της ομάδας, τον Σπύρο, τον Μανώλη και τον Αλέξανδρο. Μια αυθόρμητη εξόρμηση για να σας δείξω πώς ψάχνουμε με ανιχνευτές μετάλλων. Τα παιδιά λοιπόν αυτά έχουν την δικιά τους φιλοσοφία, κάνουν έρευνα επειδή τους αρέσει. Δεν έχουν κάποιο ιδιαίτερο σκοπό, έχουν κάποια μέρη στα οποία έχουν πάρει άδεια, κινούνται νομίμως δηλαδή. Κάνουν έρευνα για διασκέδαση, βρίσκουν χαμένα αντικείμενα, τα οποία όσα εμπίπτουν αυτά τα παραδίδουν στην αρχαιολογία. Έχουμε δείξει και το ασημένιο τετράδραχμο, έχουμε δείξει και τον Οθωμανικό θησαυρό, τα οποία βρέθηκαν από τον Παναγιώτη τον Μάτζγερη, αλλά και ένα πολύ σπάνιο νόμισμα της Ελευσίνας, το οποίο οι αρχαιολόγοι δεν είχαν προηγούμενο, το γνώριζαν μόνο μέσα από σκίτσα. Λοιπόν, σίγουρα πολλοί κόσμος έχει μεριές για τις οποίες ψάχνει να βρει κρυμμένα πράγματα. Ψάχνει για θησαυρούς, ψάχνει για όγκους κρυμμένους κατόπιν πληροφορίας. Σήμερα θα σας δείξω κάτι άλλο. Θα σας δείξω πώς ψάχνουμε για χόμπι, για διασκέδαση. Αυτό πάμε να κάνουμε εκεί. Δεν έχουμε κανένα σκοπό παρά μόνο να περάσουμε καλά. Αυτό είναι λοιπόν, φίλοι, είναι και το μέλλον, μπορώ να πω, σε αυτή τη δραστηριότητα. Αυτό θέλω να σας δείξω σήμερα, αυτό θέλω να προβάλλω σήμερα και πάντοτε πώς γίνεται κάτω από τις νόμιμες διαδικασίες. Μείνετε μαζί μας σε ένα πολύ διαφορετικό βίντεο, το οποίο θα ανήκει στην ενότητα Detect Learn. Αυτά λοιπόν τα βίντεο είναι μια σειρά στο κανάλι μας στο YouTube, τα οποία έχουν εκπαιδευτικό χαρακτήρα, όπως και το σημερινό. Κάνουμε εξορμήσεις στη φύση, μαθαίνουμε πράγματα για τους ανιχνευτές μετάλλων, διασκεδάζουμε και έχουμε και ευρήματα, διάφορα αντικείμενα τα οποία είναι εκεί χαμένα ανά τους αιώνες. Η σειρά λοιπόν αυτή έχει το μοναδικό κλειδί Learn by Kiritsis. Αν θα πατήσετε πάνω σε αυτή τη λέξη θα δείτε όλα τα επεισόδια της σειράς, το καθένα και με τη δικιά του θεματολογία, να επιλέξετε αυτό που σας αρέσει περισσότερο. Όπως σας είπα, καλημέρα σας. Καλημέρα. Όλα καλά. Καλημέρα. Τι θα πάμε σήμερα? Σήμερα είμαστε για εξόρμηση. Πρωί-πρωί με καφεδάκια. Μίνι εξόρμηση. Εξόρμηση αυθόρμητη, όχι για λίρες, εξόρμηση για διασκέδαση, για χόμπι. Αυτά κάνουμε εμείς, έτσι δεν είναι? Έτσι ακριβώς. Και μόνο. Λοιπόν, θέλω να με ξεναγήσετε, πάμε στα μέρη σας. Τέλεια. Πάμε να δούμε τι θα κάνουμε. Ξεκινάμε λοιπόν. Να δοκιμάσουμε τα εργαλεία. Βέβαια, και έχω φέρει και εγώ κάποια εργαλεία τα οποία θα είναι έκπληξη. Πολύ ωραία. Τέλεια. Άντε να δούμε. Άντε. Έτοιμοι, πάμε. Οπότε εδώ είμαστε στο μέρος, έτσι. Έτσι. Όλο αυτό εδώ πέρα μέχρι επάνω έχω άδεια. Όλο αυτό. Την πλαγιά, το λόφο εδώ τον οποίο βλέπω. Όλο αυτό από εδώ κάτω είναι, βέβαια είναι καινούργια εδώ κάτω η άδεια. Ναι. Εδώ πέρα είναι δεύτερο χρόνο που ανανεώνω εδώ. Okay. Έχω βρει πολύ όμορφα ευρήματα, όπως και ο Οθωμανικός, τα Οθωμανικά νομίσματα που βρέθηκαν τα σημαίνια. Ο θησαυρός, τα μαζεμένα, βρέθηκαν εδώ. Αυτό είναι το οποίο λέμε, ότι πάνω στη διασκέδαση ψάχνουμε, κάνουμε το χόμπι μας, αλλά πέφτουμε ακόμα και σε περιπτώσεις οι οποίες είναι θησαυροί. Δηλαδή δεν έχουμε το σκοπό αυτό να πάμε να βρούμε τις λίρες ντε και καλά, όχι, γιατί ήταν κάτι τυχαίο, ναι. Ήταν κάτι τυχαίο. Φοβερό. Πολύ ωραία. Φοβερό. Για να δω, είσαι και σε πλήρη εξάρτηση όπως βλέπω. Πλήρη εξάρτηση με δύο ανιχνευτές μέσα, Quest και Expedeus. Δύο ανιχνευτές, μπράβο, σε αυτό το σάκο χωράς τα πάντα. Είναι το σακίδιο το 280 και εγώ σήμερα έχω το 240. Το πιο μικρό μοντέλο βέβαια. Έτσι. Ναι. Και το τι έχω μέσα θα είναι και αυτό μια έκπληξη. Εγώ όλα εις διπλούν εδώ μέσα, έτσι. Όλα εις διπλούν. Βεβαίως. Οκ. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε. Ξεκινάμε. Και πάμε σιγά σιγά. Άντε, πήγαμε. Προχωράει η ομάδα.
χάρτης είναι στο μυαλό μου, ξέρετε. Και εδώ λίγο πιο πέρα, περίπου στα 50 μέτρα, βρήκα το Οθωμανικό, το μίνι θησαυρό, τα νομίσματα, τα σημαίνια. Α, σημαίνια νομίσματα. Ναι. Τα οποία ήταν γύρω στα 30... Ναι, ναι. 30 κάτι κομμάτια ίσως, πόσο ήταν? Ήταν παραπάνω. Αχα, μάλιστα. Βλέπω έχεις και το τσαντάκι ευρημάτων εδώ της XP. Ναι, πάντα. Δεν πάω πουθενά χωρίς αυτό. Τέλειο, αναπόσπαστο στοιχείο. Εγώ τώρα έχω φέρει τον καινούριο σάκο, τον 240. Είναι ελαφρώς μικρότερος, έτσι, να τα δείξουμε μια φορά μαζί εδώ. Αυτή είναι η διαφορά τους. Ναι. Για να δούμε. Με τη μόνη διαφορά, ναι. Εγώ εδώ μέσα έχω δύο. Τι δύο? Ανιχνευτές. Δύο ανιχνευτές. Να σου πω την αλήθεια, και εγώ που τα πουλάω δεν το έχω δοκιμάσει δύο ανιχνευτές μέσα στο σάκο. Το σκαπτικό της τα Quest σκαπτικά, Diamond Digger, το οποίο, έτσι, να το και εδώ. Εδώ έχεις το X10 Pro. Τον 10 Pro. Quest X10 Pro. Η ράβδος της XP. Καταπληκτικό. Δύο ανιχνευτές. Λοιπόν, κλασικά το μεγάλο ποινίο, το 34, ο δίσκος, το X35. Λοιπόν, το τηλεχειριστήριο της XP. Ωραία. Το βάζω στο χέρι αυτό. Για να είσαι πιο άνετος. Το pin. Το pin pointer. Λοιπόν, και συν νεράκι. Νεράκι, γάντια, Βεβαίως. χαρτιά. Βεβαίως. Έχω όλο ό,τι και εξοπλισμό. την άδειά σου προφανώς έχεις μαζί όλα. Ναι, ναι, ναι. Εδώ τα πάντα. Ωραία. Και είναι το μόνο που έχω Αυτό παρατηρήσει, το ότι δεν έχω, ούτε τσαλακώνονται. Επειδή είναι σκληρό, έχει σκληρή ράχη. Σε ό,τι σάκο και να είχα, μέσα σε 2-3 φορές τα βρίσκεις τα χαρτιά. Τσαλακωμένα. Λοιπόν, είναι λες και μπαίνει μέσα σε φάκελο. Και βέβαια γιατί το διαφημίζει κιόλας στα χαρακτηριστικά του, λέει ότι αυτή η τσεπούλα είναι για έγγραφα. Ναι. Λοιπόν, Έτσι. όπως τα βάζω έτσι τα μένουν άθικτα. Και εγώ τι έχω φέρει εδώ?
Να δούμε. Είμαστε εδώ. Έχω ένα ποινίο εδώ. Έχει μια θέση για να βάλουμε το ποινίο. Είναι το 28 της XP. Πολύ. Το X35. Εδώ είναι η Ravdos Light. Έτσι καταλαβαίνεις τώρα γιατί μιλάμε. Φοβερό. Όταν λέμε light εννοούμε αυτό τώρα δεν ξέρω τι είναι, 200 γραμμάρια. Δεν είναι 200 γραμμάρια. Φτιάχτηκε λοιπόν για να μην κουράζει. Και να δείξουμε και το μηχάνημα τώρα. Τα μηχανήματα πλέον είναι ασύρματα, είναι μικρά. Να τους ανιχνευτείς. XP Oryx. Oryx. Φοβερό. Είμαστε λοιπόν στο 2021. Έτσι. Πάμε για 2022. Τελειώσανε τα κουτιά, τα καλώδια. Πολύ σημαντικό, βέβαια. Ζούμε στην εποχή μας πλέον. Έχουν πλέον απλοποιηθεί. Κλακ, κλακ. Βέβαια. Και έχεις έτοιμο τον ανιχνευτή σου σε δευτερόλεπτα. Ελάχιστα δευτερόλεπτα. Τελείωσε. Αυτό ήταν όλο. Τελείωσε. Και πανάλαφρο. Τι άλλο να ζητήσεις. Και κανένα ίσως αναψυκτικό να ζητήσουμε. Έτσι εδώ, τι έχω εδώ. Θα έχεις βρει και καμιά πηγή εδώ πέρα, δεν μπορεί. Έχει κάτι. Έχει. Ωραία. Έχει πηγές, έχει. Αν χαθούμε, μπορώ να κάνω και σινιάλο, Ακριβώς. Έτσι. Αυτό σε έχουν ακούσει χιλιόμετρα μακριά. θα μας ακούσει και η αρχαιολόγος. Έτσι. Έτσι. Αν θέλουμε βοήθεια Έτσι. άμεση για να πιστοποιήσουμε το έβριμα. Τα χαιρετίσματά μας στην αρχαιολόγο. Έχουμε καλή σχέση λοιπόν με τους αρχαιολόγους. Έτσι. Οι αρχαιολόγοι πλέον είναι οι φίλοι μας. Έτσι. Μας δίνουν τις άδειες, παραδίδουμε ό,τι εμπίπτει. Ό,τι αρχαιολογικό έβριμα 1830 και κάτω, το παραδίδουμε. Οτιδήποτε άλλο είναι σύγχρονο μας ανήκει. Ναι, ακριβώς. Πολύ απλά είναι τα πράγματα. Είδατε και τις άδειες, είδατε πώς δουλεύουμε. Για να δούμε. Ακριβώς. Για να δούμε. Ξεκινάμε. Θα δω λίγο Παναγιώτη. Από τι είναι αυτό τώρα, ρε, γιατί τι βλέπεις. Θηρίο, Δεν φαίνεται καλά. Αλλά όμορφος. ειδικά με τον X-Videos, φίλε, σαρώνει τα πάντα, δεν του ξεφεύγει τίποτα. Δεν του ξεφεύγει τίποτα. Είδες τώρα με το που ξεκίνησα, μπαμ, δυο κάλικες. Και εγώ είχα κάποιο έβριμα. Οι άλλοι φύγαν μέσα. Ναι, δεν πειράζει. Εδώ ας το πούμε ότι είναι αυτό. Θα το έλεγες ότι είναι ποτίστρα. Πολύ πιθανό. Έλα να δεις και κάτι άλλο εδώ πέρα. Αυτό εδώ χτισμένο είναι, τσιμέντο είναι. Ναι. Καλουπωμένο είναι. Έχει τα σημάδια εδώ από το καλούπι. Μεγάλη βάση, Παναγιώτη. Μεγάλη Μέσα βάση. όμως δεν έχει σίδερα τίποτα. Δεν το χτυπάει ο ανιχνευτής. Τίποτα. Απλά ρίξανε το τσιμέντο. Αυτό, Παναγιώτη, πάει και πιο πίσω, από πίσω σου. Έχει, όχι. Είναι ένα τετράγωνο περίπου 1x1. Εντάξει, σίγουρα εδώ πέρα δείχνει ότι υπήρχαν άλογα και τέτοια πράγματα. Ναι, βέβαια. Και πιο κάτω έχει άλλο ένα τετράγωνο. Μάλιστα. Γιάννη, τα 10, τα 15, 20 δεν είναι. Όλα αυτά έχουν να κάνουν μικρά κομμάτια σειρματάκια, μην ασχολείσαι καθόλου. Άμα θέλεις, πάμε και σε ένα πρόγραμμα να τα κόψει. Αλλά εάν τα σβήσουμε αυτά θα είμαστε ψευτοψαχτήρια, όχι καλοί ερευνητές. Έτσι. Δεν θέλω να κόβω μέταλλα. Άστο να χτυπάει, ελέγχεις με το μάτι. Να μαθαίνω. Γιατί είναι και η πρώτη φορά που το δουλεύεις αυτό το εργαλείο. Μπράβο. Τον X10. Όντως. Απλά τα προσπερνάμε. Okay, Το 10, το 15, το 20, το 25 δεν είναι καλό. Εδώ είναι, αυτό είναι το πιο ωραίο που έχω βρει. Ναι. Εδώ πάλι δείχνει ότι ήταν πηγάδι, γιατί άμα θέλει καθάρισμα, αλλά πάλι δεν χτυπάει. Ναι. Κοίτα και το σωλήνα που τρέχει νερό. Τρέχει το νερό, ναι.
Βέβαια, ναι. Είναι ένα πολύ ωραίο κομμάτι εδώ πέρα. Και ίσως αυτό το προνοήσανε και για τα ζώα, για τα... Ναι, βέβαια. Ναι, για τα ελάφια εδώ που έχει, έτσι. Μάλιστα. Ωραία, προχωράμε. Είχα και εγώ κάποιο έβριμα. Ο Σωλήνας είναι. Ναι. Και είναι αυτό εδώ, και είναι μπρούτζος. Καταλαβαίνεις κάτι από ένα παλιό φερμουάρ. Φερμουάρ δεν νομίζω να είναι από φερμουάρ. Είναι και πιο παλιό ακόμα. Μερικά πράγματα που τα θεωρούμε εμείς ότι είναι σύγχρονα. Ναι, όχι. Είναι πολύ πιο παλιό. Ναι, φερμουάρ δεν είναι. Μπορεί να είναι και αρχαίο. Όχι. Δεν ξέρω, πάντως δείχνει ότι κινιέται πάνω κάτω. Από κάποιο μηχανισμό ίσως. Μηχανισμό ίσως και από όπλο. Τίποτα. Μάλιστα. Ναι. Μπορεί να είναι και από δίκα. Κάτι από όπλο είναι. Ναι. Γιατί εδώ γενικά έχω βρει πολύ όμορφα ευρήματα. Μπράβο, είναι πολύ όμορφο. Τώρα το ρίξεις αυτό, Παναγιώτη, τώρα. Ο Γιάννης το... Όχι, είναι το δικό μου που χτυπούσε ο Ρίξ εδώ. Κάτω, Ναι. Ναι. Φίλε, αυτό είναι από όπλο. Το κοκόρι που λέμε, που οπλίζει, πώς το λένε. Ναι. Ναι, έτσι φαίνεται. Γιάννη, φανταστικό. Έλα. Κατά πάσα πιθανότητα, έτσι όπως το βλέπω εγώ, έτσι. Μπορεί. Κατάλαβες αυτό και απάνω και το κάνεις πίσω. Ναι, μπορεί. Πολύ ωραίο. Πιθανό να του έσπασε. Ναι. Ωραία. Έσπασε, τον πήρε το αγριογούρνο στο κυνήγι μετά και καταλαβαίνεις. Τι έχεις εδώ, Σπύρο? Έχουμε 58, 57-58 σταθερό. Μικρά μεγέθη είναι αυτά. Μικρά είναι, για να δούμε. Θα βάλουμε το pinpoint. Κάρισε το μια με τον ανίχνευτη. Α, εκεί είμαστε. Το έχεις βγάλει νομίζω. Εκεί. Είναι σαν μολύβι, σαν... Ναι. Διπλώνει εύκολα. Ναι. Σαν μολύβι είναι. Ναι. Αλλά πολύ καθαρός ήχος. Σαν ταυτότητα. Γιατί έχει και εδώ που γατζώνει. Κάπου κρεμιότανε. Ναι. Πέσω, θα το δούμε. Δεν ξέρεις ποτέ. Προχωράμε. Ναι, βέβαια. Τι έγινε, παιδιά? Εσύ θα μας πεις. Έχεις τίποτα καλό? Εντάξει, βρε. Εσείς τέτοιο έβριμα έχετε ή είστε τίποτα τρίτο-τέταρτη? Για να δούμε. Ω, Έτσι, στα καλά καθούμενα. τι είπες τώρα? Ωραία. Αυτά μου αρέσουν εμένα. Αυτά. Και ήταν μέσα στο πουθενά. Αυτό τώρα λέγαμε με το Γιάννη, να χωθούμε λίγο μέσα στους θάμνους. Δεν φαίνεται τίποτα. Ωραίο το κουεστάκι. Πάρα πολύ καλό. Πάρα πολύ καλό. Δηλαδή, Το δικό μου έχεις το 10, το 10 Pro, Το Pro, ναι. ναι, μπράβο. Μιλάμε εξαιρετικό. Μπράβο. Είναι φοβερό. Δεν δηλαδή, αφήνει ναι. τίποτα. Δεν αφήνει τίποτα. Πραγματικά είναι πολύ καλό. Μπράβο. Δηλαδή ούτε να το πενέψω, αλλά είναι επειδή έχω δουλέψει κι άλλα εργαλεία. Ωραία. Είδες που σου λέω. Όχι, είναι πολύ καλό. Όντως. Έτσι, μπράβο.
Δηλαδή δεν αφήνει, εντάξει, να το συνηθίσει πρώτη φορά που το χρησιμοποιώ. Ναι, ναι. Είναι δύναμη. Και σκέψου ότι αυτό το πήρα για το μικρό, για το πιτσιρικά. Όχι, είναι. Ναι, είναι που είναι. Νομίζω ότι θα το φέρνει σε μένα. Ελαφρύ. Θα το φέρνει σε μένα μέχρι να πάρω εγώ. Είναι ελαφρύ. Είναι πανάλαφρο. Έτσι, είναι πανάλαφρο. μπράβο. Αυτό. Είναι πανάλαφρο και μπαίνει παντού. Πήγα, το έβαλα σε μία πέτρα από κάτω. Εντάξει, πολύ καλό. Πολύ Ναι, καλό. είναι πολύ βολικό, δεν κουράζει καθόλου. Και το βάθος του είναι καλό. Όχι, είναι καταπληκτικό. κουμπλέ, είναι κουμπλέ. Όλα σωστά. Μια χαρά. Πάμε για άλλα. Σίγουρα. Να δούμε εδώ. Έχουμε και κάποια ωραία σήματα. Όπα. Τι δείχνει, Γιάννη? Εδώ έχουμε δει εδώ. Έχουμε σίδερο, το ακούς μπάσο. Είναι καθαρό. Είναι πολύ καθαρό, δεν μπασάρει καθόλου. Και ο αριθμός κλειδώνει 94. Πολύ καλό. Θα το δείξεις λίγο. Ναι, ναι. Είναι το πιο καλό χτύπημα που έχω. Σταθερό. Για να δούμε. Για να πάμε pinpointer. Να είναι βαθύ. Ίσως επειδή είναι κατηφόρα. Προχωράμε. Για να ανοίξουμε λίγο. Ίσως και πιο πάνω λίγο εκεί. Ναι. Εκεί. Εδώ είμαστε. Πολύ καλό. Πάρα πολύ καλό. Δεν το πιστεύω, φίλε. Έχεις, Γιάννη μου, Ένα βυζαντινό είναι. πολύ καλό. Κοίτα να δεις. Κοίτα να δεις. Τρομερό. Αυτό είναι. Τρομερό. Παναγιώτης. Παναγιώτη! Έλα! Ναι! Και σε καλή κατάσταση. Τρομερό, τρομερό. Εδώ είμαστε. Τρομερό. Τρομερό. Ήταν πάρα πολύ καθαρός ο αριθμός. Ήταν το πιο σταθερό σήμα που Τρομερό, τρομερό. Βυζαντινό. Είναι βυζαντινό. Θα το Τρομερό. πιάσω λίγο, Βεβαίως, ναι. Αυτό θα το χρονολογήσει πάει τώρα η αρχαιολογία. Εντάξει, Στην αρχαιολογία, να το δούμε. θα το παραδώσεις εκεί στους φίλους μας. Τέλειο, παιδιά. Παναγιώτη, εσύ που είσαι πρωτομάστορας σε αυτά. Ναι, όχι, είναι βυζαντινό είναι. Πίσω δεν φαίνεται βέβαια καλά. Πίσω ήταν ο Χριστός βέβαια. Για γύρισε εδώ. Κάτσε λίγο. Το μπροστινό μάλλον είναι το μονόγραμμα χείρο. Πίσω φαίνεται κιόλας λίγο η φιγούρα. Εντάξει, βέβαια Αυτό θέλει. είναι το χείρο Χριστός το μονόγραμμα. Ναι. Τρομερό. Μπράβο, Γιάννη. Μπράβο, ρε Γιάννη. Μπράβο, καλά. Εξπιντέους, Εξπιόριξ. Ήταν το καλύτερο για σήμερα. Ήτανε το καλύτερο, ακριβώς. Μπράβο. Να το βγάλουμε μερικές φωτογραφίες να το έχουμε. Ναι, οπωσδήποτε. Μπράβο, ρε Γιάννη. Να τα ανεβάσουμε και στην ομάδα. Μπράβο. Βέβαια. Προχωράμε. Ωραία. Βέβαια. Με το πρωτόκολλο υπάδοση παραλαβής. Βέβαια. Έτσι. Βέβαια. Έτσι. Έτσι, πάντα. Όταν Πάντα. το παραδώσεις, Μπράβο. ανεβάζουμε.
Μπράβο. Πάμε για άλλα. Είμαστε εδώ. Τέλεια. Τέλεια. Ωραία, ωραία. Οπότε Σπύρο, ας ανοίξουμε και αυτό. Φαίνεται άχρηστο. Αλλά... Ναι, ας το δούμε έτσι από περιέργεια. Γιατί Παναγιώτη μας έδωσε και ένα άλλο σήμα εδώ δίπλα. Εμείς εντάξει, χόμπι κάνουμε Εντάξει, τώρα. έτσι από περιέργεια τώρα να δούμε. Γιατί. Χαμηλά νούμερα το είχες? Είχε με το Pro ήταν στο 50. 45. Συνήθως δεν τα σκάβουμε αυτά, Ναι. αλλά δεν ξέρεις ποτέ. Ναι, εντάξει, εμείς από το σαν χόμπι που μας αρέσει τα σκάβουμε όλα, Γιάννη. Τα σκάβουμε όλα, ναι. Ναι. Εδώ είμαστε. Όντως μπορεί να μην είναι τίποτα, μπορεί να είναι... Για να δούμε. Και είναι ένα σκάγια. Από δίκανο. Από δίκανο, ακριβώς. Μάλιστα. Αλλά έτσι, το βγάλαμε και μας έφυγε περιέργεια, Γιάννη. Ναι. Μικρούλι. Το στρογγυλό σχήμα, Ναι, και αυτό το δίνει ναι. λίγο... Και ανεβάζει επειδή λίγο έχει νούμερα. καιρό ίσως στο χώμα, Ναι. δηλαδή ένα καινούριο, Ναι. επειδή έχουμε πετύχει και καινούρια από κυνήγι, Ναι. το καινούριο δεν το χτυπάει τόσο, ενώ αυτό επειδή πιάνει και σκουριά Ναι. και ανεβάζει τους αριθμούς. Κάνει καλή γύρωση. Έτσι. Εδώ Έτσι. να πούμε πως για τα νούμερα δεν παίζει μόνο το μέταλλο, παίζει το σχήμα Παίζει και το σχήμα, όλα. και το μέγεθος. Όλα, ακριβώς. Και το στρογγυλό σχήμα βοηθάει στο να δώσει ακόμα καλύτερα Κρίνουμε και τις τρύπες. νούμερα, βεβαίως. Εντάξει. Ναι. Οπότε βλέπουμε ότι σε απόσταση 20 εκατοστά το ένα από το άλλο είναι, Είχαμε δύο διαφορετικούς στόχους, έναν άχρηστο και έναν τρομερό. είναι όλες οι εποχές δηλαδή. Έτσι, εδώ στο βουνό. Ακριβώς. Πάμε για άλλα. Πολύ ωραία. Προχωράμε. Έτσι. Τι έχεις εδώ? Θα δούμε λογικά. Σε αυτά τα νούμερα τώρα μπορεί και κάλικας. Νόμισμα. Το οποίο το έδειχνε σε χαμηλό νούμερο. Τι είναι? Αθηνά, δραχμή, Οι δραχμές του 26. Ναι, 50 λεπτά. Ελληνική Δημοκρατία 1926. Αυτά, ξέρεις, έχουν χαμηλά νούμερα γιατί είναι νίκελ. Δεν είναι χαλκός. Αυτά τα νομίσματα έχουν αυτό το κράμα. Τα είχαν φτιάξει, φαίνεται, έτσι για οικονομία τότε. Μάλιστα. Πολύ ωραίο. Ωραίο το Πάμε για άλλα. Ανάβαση πολλή ώρα. Αλλά καταπληκτική θέα. Η μεγαλύτερη ανταμοιβία είναι αυτό το πράγμα. Το βλέπω, ναι. Το βλέπω. Φαντάσου τώρα ότι οι περισσότεροι ακόμα κοιμούνται. Έτσι, ακριβώς. Αυτό εδώ, Γιάννη, είναι ό,τι πιο όμορφο υπάρχει. Αυτό είναι και η μεγαλύτερη απολαβή, αν θέλεις, της ανίχνευσης. Η μεγαλύτερη ανταμοιβή. Ότι μπορεί να είσαι έξω στη φύση και να έχεις αυτές τις εικόνες. Έτσι. Και βλέπεις. Να ζεις πραγματικά δηλαδή. Ελαφάκια, Βέβαια. αλεπία. Συναντάς ό,τι θες μέσα στο δάσος. Συνεχίζουμε. Βέβαια. Μπράβο, ρε Γιάννη. Εδώ πάνω που ανεβήκαμε έχουμε και ένα έβριμα. Αλλά είναι διαφορετικό από αυτά που θα περιμένατε να δείτε. Τι είναι αυτό, ρε Παναγιώτη? Τι είναι αυτό, ρε Παναγιώτη? Είναι το τρίτο που βρίσκω χωρίς GPS που λένε. Για πες μας τι είναι αυτό για τον κόσμο που δεν ξέρει. Έλα γύρω με πολύ προσοχή. Υπάρχουν διάφορα είδη παιχνιδιών. Αχα.
Πες μας. Είναι κάτι σαν κυνηγούς θησαυρών. Μάλιστα. Απλά πιο εξελιγμένο. Είναι με GPS είναι. Ναι. Είναι το τρίτο που βρίσκω. Το πρώτο ήταν κάτι σαν puzzle. Προσπαθούσες να το λύσεις για να ανοίξει το κουτί. Μάλιστα. Το δεύτερο ήταν σαν χρονοκάψουλα. Άφηνες κάτι Ναι. και το έπαιρνες κάτι. Μάλιστα. Εδώ τώρα δεν ξέρουμε. Να το. Λοιπόν, έχει οδηγίες μέσα που λέει τη διαδικασία και εξηγεί πώς είναι η διαδικασία του παιχνιδιού και ότι έχει GPS. Το κάθε παιχνίδι κρύβουν διάφορα πράγματα μέσα στο δάσος. Ναι. Και μέσω GPS προσπαθείς να βρεις πού το έχουν βάλει. Τη θέση του, ας πούμε. Ναι. Και να δείξω για όσους μας βλέπουν πού βρισκόμαστε, έτσι. Εδώ βρισκόμαστε. Είμαστε Πάνω στην κορυφή του βουνού. έτσι. Μπορώ να το φωτογράφησω αυτό. Ναι, πώς δεν μπορείς. Λοιπόν, στο προηγούμενο που είχα βρει είχε διάφορα αντικείμενα μέσα. Αυτό από ό,τι καταλαβαίνω τώρα είναι παιχνίδι είναι. Είχε διάφορα αντικείμενα μέσα και πράγματα διάφορα, δεν ήταν. Ναι. Παίρνεις κάτι, αφήνεις κάτι. Εγώ θυμάμαι είχα αφήσει ένα κάλικα που είχα βρει, Ναι. ένα έβριμα ενός κάλικα. Το είχα αφήσει μέσα και είχα πάρει μια κόλλα που είχαν αφήσει στιγμής. Ναι. Και είχε διάφορα μέσα, είχε εικόνες, όλος είχε αφήσει φακελάκι του καφέ. Okay. Είχε τέτοιο. Εμείς δεν παίζει να αφήσουμε το νόμισμα που βρήκαμε. Όχι. Αυτό δεν το αφήνουμε έτσι, Αλέξη. Λοιπόν, Παναγιώτη, πες μου. Είναι βυζαντινό, έχει και σταυρό επάνω. Για να το δούμε λίγο εδώ. Ρε Παναγιώτη, να μας τελειώνει. Τώρα με έκανες και πρέπει να ανέβω τώρα. Ναι, δες. Ναι, κάτι γράφει. Γράφει, έχει ένα α, ένα σταυρό, ένα α, ένα όμικρον. Ναι, είναι βυζαντινό. Γιώτα. Βυζαντινό είναι. Ρεχιάννη, για κάνε να ζούμε το κινητό. Κάνε να ζούμε το κινητό, να δούμε λίγο καλύτερα τα γράμματα. Γιατί θα το ζουμάρει καλά. Και παιδιά μου το χτύπαγε στο 60. Και παραλίγο να μην το κοιτάξω. Φέρε λίγο. Τα απορρίψεις αυτά, Παναγιώτη, γι' αυτό και. Έλα, να δεις, Παναγιώτη. Αυτή είναι η Πώς λάθος. φαίνεται καλά. Η ανάποδη όψη. Ναι, είναι στο ίδιο στυλ. Αλφα όμικρον. Ένα σταυρό από πάνω. Για φύγε από το μέρος μου τώρα. Και από κάτω. Έχει ένα σταυρό από πάνω. Έχει κάποια σχεδιάκια εδώ στο πλάι, βλέπεις. Ναι, τα είδα. Δεν θα μας τελειώνει. Και μέτρα τώρα λογικά χαλκός, Το θέμα είναι ότι το χτύπαγε 60. Εντάξει, χαλκός πρέπει. Χαλκός. Χαλκός είναι. Ναι. Είναι χαλκός, αν ήταν ασήμι θα πήγαινε Παναγιώτη, να το δω λίγο μόλις. πιο ψηλά. Και το βρήκες αυτό εδώ τώρα μόλις. Ναι. Εδώ που έχεις τον ανιχνευτή. Μιλάγατε και δεν καταλάβατε τι πουρλιάζα από τη χαρά μου. Ναι, αυτό δεν έχει. Ακούγαμε ένα. Δεν τον προλάβαμε, πού να το προλάβουμε. Εμείς Σπύρος, το ρίξαμε στη συζήτηση. Ο Σπύρος το κατάλαβε. Όποιος ψάχνει ανταμείβεται. Το ψάχνω, βρίσκει. Όποιος Αλφα, μιλάει, όμικρον. χάνει. Αυτό είναι. Αλφα όμικρο τι είναι, σαν να. Αλφα ωμέγα, ρε φίλε. Αλφα- Αρχή και αλφα ωμέγα. Α, Χριστιανικό σύμβολο, η αρχή και το τέλος. φοβερό παιδιά. Είναι ωμέγα, εντάξει, έτσι. την άλλη Είναι ωμέγα. Σοκ. Τι βρίσκεις. Είναι το α και το ωμέγα, ναι. Να δω λίγο. Αλφα ωμέγα, αρχή και Πάω τέλος. να συνεχίσω παιδιά και πέρα πως έχει τίποτα άλλο. Αυτό να πούμε είναι μεγάλη βοήθεια για σένα. δώσ' το λίγο. Εγώ θα το έλεγα ότι είναι μεγάλη ευλογία γιατί έχει πάνω το σταυρό. Ναι. Έτσι. Είναι ευλογημένος ο Παναγιώτης. Ναι. Βρίσκει και με αυτά που έχει κάνει για το χώρο. Παναγιώτης έχουν φοβηθεί τα θαμμένα μέταλλα. Ναι. Σε τραβάνε. Εμένα ξέρεις τι. Θησαυροί δηλαδή, Σε θέλει, δαχτυλίδια, σε θέλει. νομίσματα. Δες μου λίγο να το δω. Μου λέει. Είσαι πολύ καλός άνθρωπος και σου τα δίνει αυτά. Ναι, κάτι είχαμε με το Κουτσουκέροφ είχαμε έτσι, πετάξαμε κάτι κουβεντούλες. Το φίλο μας από τη Λάρισα, βέβαια, από το βέβαια. Facebook. Βέβαια, πολύ καλό παιδί. Ότι ξέρει και καλά, ξέρουν πού τα Πού δίνουν. τα δίνουνε. Ναι. Και με τα βυζαντινά και με τα αρχαία τα νομίσματα. Σε τραβάνε, αγόρι μου, Ναι. σε τραβάνε. Ναι. Πες το, μη μασάς, πες το. Αλήθεια είναι. 10 χρόνια το κάνεις αυτό το πράγμα. Εκπληκτικό, συγχαρητήρια. Αν Φοβερό, προσέξεις- φοβερό. Κοίτα λίγο, αν προσέξεις το στυλ,
Φάτε καλά. Το στυλ της κατασκευής είναι το ίδιο με τα άλλα που έχεις βρει. Ωραία, πάμε να συνεχίσω λίγο. Ναι, μοιάζει πάντως, Μανώλη, μοιάζει με τα άλλα που. Μοιάζει με τα άλλα. Μοιάζει μια τα άλλα που έχει βρει. Μοιάζει με τα άλλα. Τέλεια, ρε φίλε. Μπράβο, Φοβερό, Παναγιώτη, παιδιά. μπράβο. Καταπληκτικός. Τι να πεις. Ευλογία μεγάλη είναι. Έτσι, να είμαστε καλά. Αλφα, ωμέγα, η αρχή και το τέλος. Και εδώ έγινε. Το έγκλημα διαπράστηκε εδώ πέρα από τον κύριο Ματζιάρη. Σε αυτή την περιοχή εδώ έχεις βρει μερικά παρόμοια σαν αυτό. Έχεις βρει μερικά παρόμοια. Να δείξουμε και το σημείο. Όπα, περίμενε. Όπα. Λες. Λες, 87. Άνοιξε εδώ κι αυτό. Εσύ Παναγιώτη. Κι άλλο. Έλα. Κάτω τώρα, επί τόπου. Έλα ρε Παναγιώτη. Είναι της ιδίας εποχής. Είναι της ιδίας εποχής. Μαλάκα, έχω ανατριχιάσει τώρα, Απίστευτο. Λοιπόν, να συμπόρσει φέραμε γούρι, γιατί τώρα 2 στα 2 αδερφές, ένα λεπτό. Τι να πω, Απίστευτο. Πάτα στην πέτρα. θα πατήσω, εγώ θα κατέβω. Τι, δηλαδή αυτό δεν εξηγείται. Απλά όποιος ψάχνει είναι οι πιθανότητες όλες. Όλα είναι δυνατά. Όλα είναι δυνατά. Έχω ανατριχιάσει τώρα, Μήπως έχουμε κι άλλο. Το ίδιο Σίγουρα θα σχέδιο. έχουμε κι άλλο. Άλλο σχέδιο. 2 στα Είναι 2, πιο ρε λεπτό. φίλε. Είναι Αυτό Έχει- έχει κάποια επιγραφή, κάτι ας πούμε, κάτι. Δεν βλέπω κάτι. Και εγώ δεν Ένα βλέπω αντρικό, κάτι. ένα γυναικείο. Όχι, όχι. Και τα δύο είναι, δείχνει για αντρικά. Απλά αυτό που λέει ο Γιάννης, αν έχει καμιά. Όχι, δεν βλέπω κάτι να έχει πάνω. Έχει απλά αυτό το σχεδιάκι. Μήπως, Κάτι σαν να έχει μια διακόσμηση γύρω-γύρω. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Κάτι σαν λουλουδάκια γύρω-γύρω. τώρα Πρέπει να κάνει zoom. δεν μπορεί να τα καταφέρει το κινητό. Δεν καλά. πειράζει. Δεν πειράζει. Γιατί από την κάμερα μείναμε από μπαταρία, έτσι πρέπει να το πω αυτό. Για κοίτα. Να τα. Ναι. Τώρα αυτά και τα δύο μαζί, ίσως υπάρχει κάποιος λόγος, ίσως τα έβαλε αυτός εδώ και τα δύο μαζί. Έχω ξαναβρει δύο δαχτυλίδια Για μαζί. κάποιο λόγο κάποιας ευχής ή κάτι. Υπάρχει κάποιος λόγος, κάτι από βασκανία, κάτι από. Δεν ξέρω, παιδιά, για κάτσε να είναι. Κάτι 1002 εδώ. Και ένα άλλο χτύπημα εδώ. Τώρα δεν ξέρω, 3 στα 3. Άμα είναι 3 στα 3, τι να πεις. Είναι ύποπτο το σημείο εδώ. Το σημείο έχει τον ορισμό του ύποπτου. Όχι, όχι, βόλι τουρκικό. Τι λες τώρα, ρε. Προς το Αλλά γεμές, είναι, ναι. κοίτα πόσο τέτοιο τώρα. 1, 2. Για να δείξουμε και 3 το στη βόλι. σειρά. Ρε Παναγιώτη. Αλλά θα μπορούσε να ήταν ένα τρίτο. Και Να σε, το δω, δεν το καλή, ξαναδεί. και σε καλή κατάσταση. Είχαν αυτό το κοτσάνι πάνω. Ναι. Ήταν αποτυχήτευση έμενε το κοτσάνι. Είδα τη διαδικασία χθε του Παναγιώτη που έδειχνε με το πιστόλι. Ήρθανε μολύβι και μετά το κόβανε, Το ξέρεις. κόβανε, ναι. Αλλά αυτό, Αλέξανδρε, εξυπηρετούσε και για να γίνει πιο φωνικό το βόλι. Και θα σου εξηγήσω ότι δένανε δύο μαζί από το κοτσάνι με σύρμα, δύο μαζί, τα ρίχνανε μες στην κάνη, τα πατάγανε, τα στουπώνανε να το πούμε απλά. Και όταν εκπισοκροτούσε το ντουφέκι, ήταν δύο μαζί και ονομαζόταν μπαλαρμάς. Μπαλαρμά. Γυρίζανε. Κατάλαβα. Και καθώς ερχόντουσαν χτυπάγανε και καταστρέφανε τα πάντα, σπάγανε κόκαλα, δεν έμεινε τίποτα. Νομίζω Δεν θέλω να σε στη σπάσω. Πάτε λίγο πιο εκεί να κάνουμε και λίγο μια σάρωση λίγο πιο κάτω. Μήπως μας έχει καμιά έκπληξη. Ναι, ναι. Πάντως ένα ήταν εδώ, ένα ήταν εκεί και δίπλα ήταν το βόλι. Για κάτσε λίγο ρεσάλη. Οπότε σχεδόν στην ίδια τρύπα ένα γυναικείο και ένα ας πούμε αντρικό, μήπως ήταν για κάποιο λόγο ευλογίας, για κάτι ας πούμε, κάποιο δέσιμο, γιατί δεν χάθηκαν από το ίδιο άτομο και τα δύο. Ναι. Τώρα υποθέσεις κάνουμε. Είναι ένα αντρικό και ένα γυναικείο, παιδιά. Είναι. Ναι. Το ένα είναι αντρικό σίγουρα το πρώτο. Και το άλλο πρέπει να είναι γυναικείο. γυναικείο. Αφού είναι λεπτούλι. Να χωρίσανε και να τα πετάξανε. Και οι Πάντως δύο- είχαν και οι δύο απόσταση. μαζί, Είναι τα οι σενάρια, δύο ναι, μαζί είναι αποκλείεται. πολύ Κοίτα, απόσταση. εκείνη την εποχή λίγο δύσκολος ο χωρισμός θα έλεγα. Δεν συνέβαινε 30 αυτό. πόντους διαφορά Δεν είχαν. συνέβαινε. Βυζαντινά χρόνια. Έτσι. Ναι.
Αυτά, Έχω μείνει λίγο αποσβολωμένος. αυτά μπορεί να αφήθηκαν εκεί για κάποιο λόγο, κάποια ευχή, κάποιο δέσιμο, κάτι. Μάλλον το πιο πιθανό. Ναι. Δέσιμο του ζευγαριού, Πάντως είναι πανέμορφα και προσφορά τα για τεκνοποίηση. Ναι, Θα μπορούσε να είναι κάτι. σαν τέτοιο. τάμα, σαν ξέρω εγώ. Τάμα στο κρυφό τάμα να μην φανεί πουθενά. Ναι. Φοβερό. Τι έχουμε εδώ, παιδιά? Λοιπόν, εδώ ο τι φίλος νούμερο μας ο Σπύρος μόλις βρήκε ένα αρχαίο νόμισμα. Είναι πολύ μικρό. Τώρα αυτό σαν κουκουβάγια, σαν... Πίσω έχει μια στάμνα. Σαν στάμνα. Πίσω είναι στάμνα σίγουρα. Απ' την άλλη είναι Τώρα κάποιο αυτό ζωάκι. σαν ζωάκι είναι εδώ. Απίστευτο ρε φίλε, πόσο μικρό είναι, κοίτα. Πρώτη φορά το. Εδώ είμαστε. Και εδώ πίσω έτσι. Μαλάκα. Φοβερό. Πολύ μικρό. Πολύ ωραίο. Θα δούμε. Μήπως είναι χελώνα? Δεν χειλώνα όχι, για σκαθάρι, Μπράβο, Κάτι κάτι για τέτοιο. σκαθάρι κάνει. Ναι, Κάτι όντως, τέτοιο. όντως. Μπράβο, είσαι δύναμη. φίλε. Άψογος ρε φίλε. Τόσο μικρό, Σε γουστάρω πολύ. Μου αρέσει. Έτσι. Ομάδα. Τρελό. Πάμε να συνεχίσουμε να δούμε τι μπορούμε να Ναι, από την άλλη δεν μπορώ να καταλάβω. Αλλά σαν και σένα δεν είμαι ρε φίλε, δηλαδή τα μυρίζεσαι ρε μαλάκα. Τον τραβάνε, τον τραβάνε. Σπύρο, εδώ. πολύ καλό, Είναι πάρα πολύ καλό, ναι. Δεν ξέρω τώρα τι ακριβώς είναι. Απίστευτο. Τι ιστορία θα έχει αυτό. Ναι. Μπράβο, είμαστε. Σπυράκο. Σταμάτα. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ. Λοιπόν, πάμε για άλλα τώρα. Πάμε να βρούμε, δεν ξέρω και εγώ τι. Αυτά κάνεις με το Quest σήμερα. Quest Pro, πρώτη φορά. Αυτά είναι. Κλέβει στην παράσταση. Έτσι. Με το πιο νέο μηχάνημα στην αγορά. Είναι παρουσιάστηκε πριν από ένα μήνα. Έτσι. Και ήδη το ξεσχίσαμε. Έτσι και ήδη δείχνει την αξία του. Έβγαλε ήδη τα λεφτά του. Ναι. Αυτό βλέπω. Έβγαλε ήδη τα λεφτά του. Πρώτη του φορά και βγάζει ρε φίλε αρχαίο νόμισμα. Έτσι. Λοιπόν, θα μάθουμε περαιτέρω από την αρχαιολογία για το νόμισμα. Έχουμε άλλο ένα παιχνίδι. Εδώ τώρα δείχνει πρέπει να βάλουμε μια μπαταρία. Εδώ έχει δύο διακόπτες. Εδώ μας έχουν βάλει ένα λυσιδάκι που το κρεμάμε και εδώ έχει μια μικρή οθόνη. Μάλιστα. Λοιπόν, λογικά βάζουμε την μπαταρία τώρα μέσα. Ένα από τα δύο κουμπιά ενεργοποιούν την οθόνη και κάτι η οθόνη θέλει να μας δείξει. Κάτι θα μας πει. Ναι, κάτι θέλει να μας πει. Η ερώτησή μου είναι, Παναγιώτη, πού τα βρίσκεις εσύ αυτά? Αυτά πραγματικά είδες όπως και πριν. Πέφτω τυχαία γιατί τα βάζουν σε δύσβαντα σημεία. Να μην Γιατί μπορεί να τα βρει οποιοσδήποτε. Εδώ είναι πολύ πυκνό, έτσι. Ακριβώς. Και πυκνό και δύσκολο δεν μπορεί να έρθει οποιοσδήποτε. Ναι. Και γι' αυτό είναι το παιχνίδι λίγο ιδιαίτερο και το βρίσκεις μέσω GPS μόνο. Ναι. Αυτοί που το παίζουν το συγκεκριμένο παιχνίδι. Εδώ είναι οι ανιχνευτές και ξεκουράζονται. Εδώ είναι η ομάδα. Ομάδα! Σπέρα. Εδώ. Σας ακούω όλους. Ένα διάλειμμα 10 λεπτών. Και εδώ είναι ο εξοπλισμός. Ένα διάλειμμα. Εδώ έχουμε μερικά ευρήματα. Παναγιώτη, θα τα ανοίξουμε, πώς το βλέπεις? Ένα δρεπάνι το οποίο ήταν εδώ στο σπίτι, κρυμμένο. Αυτό το βρήκατε μέσα στις πετρές. Ναι, ανάμεσα στις πέτρες. Οκ. Αυτά εδώ είναι του Σπύρου ευρήματα. Είναι μολύβι. Βαρύ, 88 χτυπάγε. Ξέρεις τι γίνεται, το αρχαίο μολύβι Ναι. έχει μεγάλη περιεκτικότητα σε ασίμι. Ναι, γι' αυτό, γιατί χτυπάει πάρα πολύ. Και λέω, Δεν είναι σαν τα σύγχρονα δηλαδή που τα λιώνουν τώρα, τα ανακυκλώνουν αυτά και θα σου βγάζει καθαρά νούμερα, πολύ ωραία νούμερα. Αυτό εγώ πιθανολογώ ότι είναι κάποια δεσίματα, δηλαδή από κάποιο κτίριο, αναμεταξύ δηλαδή στις πέτρες, ναι. φτιάχνανε κάποιες τρύπες και χύνανε μολύβι για να κάνουν συνδέσμους. Εντάξει, ήταν Η, σχήμα αυτό, αλλά η τεχνική. Για τα βόλια να πάλι. μπορεί να ήταν και για τα βόλια, ναι. Μπορεί να είχαν να χυτεύανε βόλια, έτσι. Ναι. Τώρα, εκείνο το μέρος για μένα θέλει ψάξιμο καλύτερο. Αυτά εδώ είναι τα φυσίγια τα κλασικά από τα δίκανα. Αλλά βλέπω ότι είναι μπρούτζος, έτσι. Αυτό σου βγάζανε καλά νούμερα. Τώρα, εδώ έχουμε αυτή τη γεμάτη εδώ. Τώρα, κάποιος να μας βοηθήσει γι' αυτό. Μήπως είναι γερμανική, εγώ λέω.
Να καθαριστεί λίγο. Θα το δούμε. Ναι, θα καθαριστεί και θα το Από βρούμε. κάρ, Εδώ είναι κάλικες. Αυτό το οποίο βρήκα εγώ λέτε να είναι από κάποιο όπλο. Πολύ πιθανό. Πώς είναι κοκοράκι, λίγο δεν θα Το είναι κοκοράκι, ναι, αυτό που. Έχει και ένα νούμερο εδώ. Έχει χτυπημένο ένα νούμερο. Γιάννη, κατά πάσα πιθανότητα αυτό είναι. Και μάλλον από Εδώ είναι το νούμερο. Τι γράφει εδώ. 2 νομίζω. Οκ. Μ' αρέσει το σκεπάρνακι. Εδώ έχουμε το νικελένιο νόμισμα. Εδώ έχουμε και την κορυφή. Ένα βυζαντινό. Πρωτόκολλο παράδοση παραλαβής και το ανεβάζουμε και αυτό. Οκ. Δεν καταλαβαίνω τίποτα με τα παπούτσια. Τώρα αυτό εδώ. Μαλάκα στο δέντρο πάνω το σπάει. Πιθανώς. Τι να πω. Πυροδοτικός μηχανισμός. Έτσι, εγώ ένα παρόμοιο που είχα βρει μου είχαν πει ότι ήταν μέσα σε χειρομοβίδα. Ναι. Ότι ήταν. Έτσι. Έτσι, ναι. Το έχω και θα σου δείξω και το άλλο που έχω βρει. Λογικά κάτι τέτοιο πρέπει να είναι. Είχα βάλει την πρώτη φορά εδώ. Οκ. Αλλά αυτό μου άνοιξε. Οπότε ομάδα συνεχίζουμε. Βέβαια. Προχωράμε. Το διάλειμμά μας Ωραία. και προχωράμε δυναμικά. Πάμε για άλλα. Έτσι. Τέλεια. Για κάποιους μπορεί να φαίνεται δύσκολο, αλλά λόγω της μεγάλης ιστορίας της χώρας μας βρήκαμε σήμερα 2 βυζαντινά δαχτυλίδια. Εγώ πιστεύω ότι είναι ένα γυναικείο, ένα αντρικό. Βρήκαμε εδώ ένα βυζαντινό νόμισμα με αυτό το μονόγραμμα εδώ που μοιάζει με το βυζαντινό χειρό. Βρήκαμε ένα αρχαίο νόμισμα, έτσι φίλε Σπύρο. Εδώ είμαστε. Πολύ μικρό. Πολύ μικρό, αλλά Τέλειο. πολύ ωραίο. Τι ιστορία. Έτσι. Και ένα κέρμα των 50 λεπτών εδώ από το 1926. Οπότε αυτό σημαίνει η ανίχνευση μετάλλων, να ξεφύγουμε λίγο από θησαυρούς, από λίρες, από κυβότια, από κασόνια. Οκ, υπάρχουν και αυτά, αλλά αυτό είναι και μια δραστηριότητα η οποία είναι διασκέδαση, είναι χόμπι, περνάμε όμορφα την ώρα μας και το σημαντικότερο, υπάρχει τρόπος για να γίνει αυτό νόμιμα. Γιατί φίλες και φίλοι, αυτά εδώ που βλέπετε θα παραδοθούν στην τοπική περιφέρεια, εδώ στην τοπική εφορία αρχαιοτήτων. Αυτός είναι ο όρος. Μας δίνουν λοιπόν την άδεια να ψάχνουμε αυτά τα βουνά. Ακριβώς. Αλλά ο όρος είναι ότι είναι 1830 και παλαιότερο, παραδίδεται. Για περισσότερες πληροφορίες τι είναι η άδεια για την χρήση και την κατοχή του ανιχνευτή μετάλλων, θα υπάρχει και το link στην περιγραφή αυτού του βίντεο. Όποιον τον ενδιαφέρει, αν έχει κάποια απορία μπορούμε και εμείς να τον βοηθήσουμε πάνω σε αυτό. Έχουμε μια ομάδα εδώ, είναι η Expideus Ανιχνευτής Μετάλλων Fan Club GR, μας βρίσκεται στο Facebook και είναι και η Quest Metal Detectors Greece Ανιχνευτές Μετάλλων Χρυσού. Είμαστε λοιπόν μια πολύ ωραία παρέα εκεί και θα μπορείτε να βλέπετε, αν γίνετε κι εσείς μέλη, τα ευρήματά μας πρώτα. Αυτός είναι ο τρόπος. Νομίζω ότι δεν υπάρχει κάποιο αντίστοιχο βίντεο στην Ελλάδα Ακριβώς. να δείχνει αυτά τα πράγματα. Ακριβώς. Έτσι. Τα συναισθήματα είναι Όμορφα μοναδικά πράγματα, πάντως. διάφορα πράγματα. Εδώ αυτά τα βρήκε ο φίλος μου ο Παναγιώτης, τον οποίο μπορώ να πω τα χαμένα μέταλλα τον έχουν φοβηθεί. Έτσι είναι μαγνήτης ευγενών μετάλλων και ο Σπύρος. Τραβάνε οι πρόμορφοι. Και το 50 το πάλι δικό σου. Ναι, το άλλο είναι δικό σου. Και το άλλο είναι δικό σου. Είχα και εγώ ένα νομισματάκι εδώ μεταξύ των διαφόρων άλλων εδώ που βρήκαμε. Τα άλλα ευρήματα. Εντάξει, τα περιοχημαχικά, εντάξει. Αυτά τα ευρήματα τα θεωρούμε πιο απλά. Το σημερινό επεισόδιο λύγει εδώ. Εγώ θέλω να το εντάξω στην ενότητα Detect Learn. Learn by Kiritzis δηλαδή. Βλέπουμε. Και η λέξη κλειδί είναι αυτή. Learn by Kiritzis. Αν θα πατήσετε πάνω σε αυτή τη λέξη θα δείτε όλα τα επεισόδια της σειράς. Να είστε καλά φίλοι μου. Μέχρι την επόμενη μας εξόρμηση. Καλή συνέχεια. Μια χαρά. Γεια σας.